ήρθε σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine που θέμα του έχει ένα από τα γνωστότερα, μεγαλύτερα, επιδραστικότερα και είτε μας αρέσει είτε όχι σε ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα του παγκόσμιου μουσικού στερεώματος. Κυρίες και κύριοι, The Beatles. Προφανώς και δεν τους έζησα στην εποχή τους, δεν χόρεψα σε πάρτι με τα τραγούδια τους, όμως τους υπερλατρεύω. Έχω ακούσει άπειρες φορές όλα τους τα άλμπουμ και τα ακούω ακόμη γιατί δεν τα έχω χορτάσει ακόμη και σε αυτό το βίντεο θα επιχειρήσω να σου παρουσιάσω τη δισκογραφία τους από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου ή διαφορετικά από αυτό που από όσο μπορώ να θυμηθώ έχω ακούσει λιγότερο προς αυτό που έχω λιώσει περισσότερο. Οι Beatles δημιουργήθηκαν το 1960 στο Liverpool της Αγγλίας και έγιναν πολύ γρήγορα το πιο εξαγώγημο προϊόν της πόλης και η κλασική σύνθεση του group ήταν ο John Lennon στην πρώτη φωνή και δεύτερη κιθάρα, Paul McCartney επίσης πρώτη φωνή, μπάσο και keyboards, George Harrison lead κιθάρα, δεύτερα φωνητικά, αλλά έχει κάνει και πρώτη φωνή σε αρκετά κομμάτια και βέβαια ο Ringo Starr στα drums, ο οποίος επίσης έχει κάνει και αυτός πρώτη φωνή σε κάμποσα τραγούδια. Οι Beatles πάντα θα θεωρούνται και θα μνημονεύονται στους αιώνας των αιώνων σαν μία από τις πιο επιδραστικές, πρωτοποριακές και προφανώς καλύτερες μπάντες της rock μουσικής, κάτι το οποίο σημαίνει ότι θα τους εξασφαλίζει μια σταθερή βάση θαυμαστών σε πάρα πολλές από τις επόμενες γενιές. Οι δίσκοι τους έχουν επανεκδοθεί δεκάδες, εκατοντάδες φορές, σημάδι του ότι ακόμη και αν έχουν σταματήσει να υπάρχουν σαν συγκρότημα από το 1970, το κοινό τους ανανεώνεται με κάθε γενιά που έρχεται και περνάει. Μπορεί το δίδυμο Lennon-McCartney να ήταν το πιο προβεβλημένο, δηλαδή ήταν το κύριο συνθετικό δίδυμο, έγραψαν τα περισσότερα τραγούδια και αυτοί μοιραζόντουσαν πιο πολύ και τα lead vocals. Υπήρχε όμως και μια ήρεμη δύναμη στο group που λεγόταν George Harrison, που κι αυτός έγραψε και τραγούδι σε κάποια πολύ αξιόλογα τραγούδια και που αν ρίξουμε και μια ματιά και στη μετέπειτα προσωπική του δισκογραφία θα δούμε ότι έχει κάνει εφάμιλες ποιότητας albums και σε περιπτώσεις και καλύτερα από τους Lennon-McCartney. Αυτό το σχόλιο βέβαια χωρίς να θέλω να μειώσω καθόλου το συγκεκριμένο δίδυμο. Όσοι ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει οι Beatles και αυτά είναι συνολικά 13. Επίσης θα προσπαθήσω να μην επεκταθώ στο ιστορικό τοπίο που βρίσκεται πίσω από κάθε άλμπουμ. Δεν είναι σωστό να μας απασχολήσουν θέματα όπως η πνευματική αναζήτηση των σκαθαριών ή το αν χρησιμοποιούσαν παραισθησιογόνα κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης κάποιων άλμπουμ, ούτε το πόσο επηρέασαν την ιστορία του group και αν την επηρέασαν βέβαια τρίτα άτομα προς αυτήν όπως π.χ. η Yoko Ono ή η Linda Eastman ή η Pattie Boyd, γιατί το θέμα μας εδώ είναι η μουσική και μόνο αυτή. Μου αρέσουν όλα τα άλμπουμ των Beatles, προφανώς κάποια λιγότερο, κάποια πολύ περισσότερο και κάποια υπερβολικά πολύ. Κατά κανόνα το κάθε άλμπουμ που έβγαζαν ήταν καλύτερο από το προηγούμενο, αλλά πάμε να τα δούμε όλα ευθύς αμέσως ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ των Beatles, το οποίο είναι το Yellow Submarine του 1969. Όπως και να το κάνουμε είναι ο λιγότερο αντιπροσωπευτικός δίσκος του group. Το Yellow Submarine είναι το soundtrack μιας ταινίας κινουμένων σχεδίων και ενώ κυκλοφόρησε προς το τέλος της καριέρας τους είναι αδικαιολόγητα παιδικό και ψιλοανόητο. Στην ταινία ακούγονται πολλά περισσότερα τραγούδια των Beatles από όσα περιλαμβάνονται στο soundtrack, το οποίο αποτελείται από δύο παλιότερα τραγούδια, το Yellow Submarine που υπήρχε στο Revolver και το All You Need Is Love που υπήρχε και στο Magical Mystery Tour. Και 4 καινούργια που έχουν το ενδιαφέρον τους, είναι σε ψυχεδελικό pop στυλ με καλύτερο το It's All Too Much. Ενώ όλη η δεύτερη πλευρά αποτελείται από συνθέσεις με κλασικές ενορχιστρώσεις του παραγωγού των Beatles, του George Martin, που τις έγραψε ειδικά για το άλμπουμ και είναι υπεράνω πάσης κριτικής βέβαια γιατί είναι εξαιρετικές. Είναι το άλμπουμ που μάλλον έχω ανατρέξει λιγότερο από ό,τι στα υπόλοιπα και πιο πολύ είναι ένα άλμπουμ για να συμπληρώσεις την Beatles δισκοθήκη σου. Παρ' όλα αυτά και άσχετα με το ότι ξεκινάω από αυτό στη λίστα, θεωρώ ότι είναι πραγματικά σπουδαίο. Beatles for Sale του 1964. Είμαστε πάνω στη φούρια της Beatlemania. Οι Beatles περιοδεύουν ασταμάτητα σε ολόκληρο τον πλανήτη και ενδιάμεσα είναι υποχρεωμένοι να ηχογραφούν και να κυκλοφορούν και καινούριο υλικό. Έτσι λοιπόν έρχεται το 4ο άλμπουμ μέσα σε 2 χρόνια με μπόλικες διασκευές, κυρίως rock and roll τραγουδιών όπως τα rock and roll music του Chuck Berry, Honey Don't του Carl Perkins και το Words of Love του Buddy Holly. Από τα original Beatles που υπάρχουν εδώ, το τραγούδι που μου αρέσει πιο πολύ είναι το Every Little Thing, το οποίο και θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα deep cuts τους και ίσως ένα από τα πιο άγνωστα τραγούδια του group.
και στο οποίο οι Yes έχουν κάνει μια εκπληκτική διασκευή στο πρώτο τους άλμπουμ. Όχι από τα συγκλονιστικά άλμπουμ του group, αλλά πάρα πολύ αξιόλογο. Close your eyes and I'll kiss you tomorrow. With the Beatles, το δεύτερο άλμπουμ του group του 1963. Μια συλλογή από ερωτικά τραγουδάκια στο ίδιο στυλ με τον ντεμπούτο, αλλά με πολύ λιγότερο γνωστά κομμάτια, με κάμποσες διασκευές και εδώ, σε κλασικά τραγούδια όπως το Roll Over Beethoven του Chuck Berry, το You Really Got a Hold on Me του Smokey Robinson, το πολύ όμορφο μπολερό Till There Was You, αλλά και το Devil in Her Heart κάποιου κύριου Richard Drapkin που μου αρέσει πάρα πολύ και που το ερμηνεύει ο George. Κατά τα άλλα, All My Loving, φοβερό κομμάτι, Little Child, ακουγόταν ως μουσικό θέμα στη σειρά Εγκλήματα, Beatlemania στα σπάργανά της, για μένα το With the Beatles, επίσης πάρα πολύ καλό, όπως επίσης όχι από τα συγκλονιστικά τους άλμπουμ. A Hard Day's Night του 1964, το τρίτο άλμπουμ των Beatles, η πρώτη πλευρά του οποίου είναι τραγούδια που ακούγονται στο soundtrack της ομώνυμης ταινίας, ενώ η δεύτερη περιέχει τραγούδια γραμμένα μεν για αυτήν, αλλά δεν περιλαμβάνονται σε αυτήν. Πρώτο άλμπουμ των Σκαθαριών, το οποίο δεν έχει καθόλου διασκευές, είναι όλα τραγούδια πρωτότυπα Beatles, γραμμένα όλα από το δίδυμο Lennon McCartney και είναι μια κλασική 60s pop με λίγες rock and roll πινελιές. Πολύ καλό και ευχάριστο αλμπουμάκι της πρώτης περίοδου των Σκαθαριών. A Hard Day's Night, I Should Have Known Better, And I Love Her, Can't Buy Me Love, εξαιρετικά δείγματα αυτού του πανέμορφου άλμπουμ. All my troubles seem so far. Help του 1965. Η πρώτη πλευρά περιλαμβάνει τραγούδια που ακούγονται στην ταινία Help, η δεύτερη περιλαμβάνει κάποια άλλα σκόρπια, ένα εκ των οποίων και το Yesterday που είναι και ένα από τα πιο πολυδιασκευασμένα τραγούδια όλων των εποχών. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ στο οποίο υπάρχουν οι σπόροι για την μουσική στροφή που θα κάνει το group και που θα φανεί πολύ έντονα από το επόμενο άλμπουμ, από το Rubber Soul, σε μια πιο power pop, ψυχεδελική pop. Η πρώτη πλευρά μου αρέσει λίγο περισσότερο με τα The Night Before, You've Got to Hide Your Love Away, Ticket to Ride και το I Need You και το ομώνυμο. Στη δεύτερη είπαμε Yesterday, μαγικό κομμάτι, μου αρέσει πάρα πολύ και το You Like Me Too Much, με πρώτη φωνή από τον George, όλο το άλμπουμ όμως είναι πάρα πολύ καλό. Magical Mystery Tour, δεύτερο άλμπουμ που έδωσαν μέσα στο 1967 και μάλιστα σχεδόν αμέσως μετά το Sgt. Pepper's. Αν και λίγο άνισο, γιατί η πρώτη πλευρά, δηλαδή αν είχα το βινίλιο θα λέγαμε η πρώτη πλευρά αποτελείται από τραγούδια που γράφτηκαν αποκλειστικά για το soundtrack της ταινίας Magical Mystery Tour και η δεύτερη αποτελείται από τραγούδια που είχαν κυκλοφορήσει ως singles στο αμέσως προηγούμενο διάστημα και βρήκαν στέγη στο Magical Mystery Tour. Πρόκειται για μια εξαιρετική συλλογή τραγουδιών. Από αυτά το soundtrack που είναι σε ψυχεδελικό pop rock ξεχωρίζω το ομώνυμο, το Flying και το I Am The Warless, ενώ στη δεύτερη πλευρά υπάρχουν τα συγκλονιστικά Hello Goodbye, Strawberry Fields Forever, Penny Lane και All You Need Is Love. Rubber Soul του 1965, δίσκος ορόσημο του group. Από αυτό αρχίζει και οριμάζει ο ήχος τους, σοβαρεύει να το πω. Στο Rubber Soul δεν υπάρχουν τα μέχρι τότε μπιτλικά ορλιαχτά, ούτε τα γεγέδικα επιφωνήματα. Είναι ένα power pop album. Η θεματολογία του βέβαια πάνω κάτω είναι ίδια με τα προηγούμενα albums, δηλαδή ερωτικά τραγουδάκια για losers, αλλά το group έχει προχωρήσει μπροστά. Δεν υπάρχουν κραχτά hits στο Rubber Soul, ίσως είναι λίγο πιο πολύ ακουσμένα τα Drive My Car, Norwegian Wood και Michelle. Είναι ένα άλμπουμ γεμάτο εξαιρετικά τραγούδια που ακούγεται πολύ ευχάριστα από την αρχή έως το τέλος και αν προσωπικά θα έπρεπε να ξεχωρίσω κάποια από αυτά είναι το The Word και το You Won't See Me. Revolver του 1966, ίσως ο πιο ψυχεδελικός δίσκος των Σκαθαριών. Είναι γνωστό ότι στο Revolver είναι φανερή όσο σε κανένα άλμπουμ του group το ενδιαφέρον τους για το LSD, για την ανατολική φιλοσοφία και την avant-garde. Η μουσικά έχει επιρροές από ινδική μουσική, έχει μπόλικα πνευστά και έγχορδα, είναι αρκετά εναλλακτικό ακόμη και για τους μέχρι τότε Beatles. Οι συνθέσεις είναι αρκετά πιο πολύπλοκες και σε σημεία είναι και αρκετά συναισθηματικούλοι. Eleanor Rigby, συγκλονιστικό κομμάτι για τη μοναξιά του κόσμου. Μου αρέσουν πολύ τα εντελώς ψυχεδελικά Love You Too, She Said, Tomorrow Never Knows και Yellow Submarine με πρώτη φωνή Ringo Starr. Επίσης μου αρέσει και το rocker And Your Bird Can Sing.
Όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό, θεωρείται από τα καλύτερα άλμπουμ όλων των εποχών, για μένα από τα καλύτερα των σκαθαριών, αλλά όχι στα κορυφαία. The Beatles ή αλλιώς The White Album του 1968, το μοναδικό διπλό άλμπουμ που κυκλοφόρησαν τα σκαθάρια, το οποίο και θεωρείται ένα από τα καλύτερα διπλά άλμπουμ στην ιστορία της rock μουσικής και ίσως είναι αυτό το άλμπουμ στο οποίο διαφαίνεται περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα πόσο μουσικές διάνοιες ήταν οι κύριοι McCartney, Lennon, Harrison και Starr. Το χαρακτηριστικό στοιχείο αυτού του άλμπουμ, που ίσως είναι αυτό που πραγματικά πετυχαίνει να σου κρατήσει αμύωτο το ενδιαφέρον σου και στα 94 σχεδόν λεπτά που διαρκεί, είναι ότι είναι ένα πολυσυλλεκτικό άλμπουμ, δηλαδή σε αυτό τα σκαθάρια ανακατεύουν με απίστευτη μαεστρία είδη όπως η ψυχεδέλεια, η folk, η country, η jazz, τα blues, η rock and roll και βέβαια η pop και η rock και ακόμη και η hard rock. Τώρα και ως διάθεση είναι αυτό το άλμπουμ στο οποίο παντρεύουν την τρέλα των πρώιμων άλμπουμ τους με τον πιο σοβαρό, ας το πούμε, ήχο τους από το Rubber Soul και μετά. Αν και τα τραγούδια του The Beatles που μου αρέσουν πιο πολύ είναι το While My Guitar Gently Weeps του George Harrison με σόλο στην κιθάρα από τον Eric Clapton, το ψυχεδελικό Dear Prudence και τα Sexy Sadie και Helter Skelter. Εν τούτης, κάθε φορά που βάζω το The White Album στο pick-up να παίξει, το χρησιμοποιώ περισσότερο από κάθε άλλο άλμπουμ των σκαθαριών ως μουσική υπόκρουση, χωρίς να με ενδιαφέρει πραγματικά κάθε φορά ποιο τραγούδι παίζει. Είναι ένα πολύ προχωρημένο άλμπουμ, από τα πιο δύσκολά τους. Please Me. Υπερλατρεύω το ντεμπούτο άλμπουμ των Beatles που κυκλοφόρησε το Μάρτιο του 1963 και που είμαι σίγουρος ότι θα τάραξε τα νερά της μέχρι τότε rock and roll κοινότητας. Δεν είναι μόνο ότι έχω ακούσει, έχω λιώσει και έχω υπερευχαριστηθεί αυτό το δίσκο μόνος μου, αλλά τον έχω βάλει να παίξει και άπειρες φορές από τότε που ήρθε στον κόσμο και ο σχεδόν τώρα 6χρονος γιος μου και τον ακούμε μαζί, δηλαδή όταν παίζουμε ή πλακωνόμαστε. Τρομερά κομμάτια τα Love Me Do, από τα καλύτερα κομμάτια των σκαθαριών, Please Please Me, I Saw Her Standing There, Do You Want to Know a Secret, Twist and Shout. Όλο το άλμπουμ όμως είναι συγκλονιστικό. Το Please Please Me, ένας άλλος λόγος που μου αρέσει υπερβολικά είναι ότι είναι ένα πάρα πολύ τρυφερό άλμπουμ, έχει μέσα του αυτή την αθωότητα και την παιδικότητα που με κάνει να επιστρέφω σε αυτό αρκετά συχνά και σε συντάκι για τις δύσκολες ώρες. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes. Let It Be κυκλοφόρησε αρχές του 1970, είχε ηχογραφηθεί όμως πριν το Abbey Road, αλλά για τεχνικούς λόγους είχε μείνει στα ράφια. Άρα λοιπόν αυτό είναι το κύκνιο άσμα της μπάντας και αφού το group είχε ήδη ανακοινώσει τη διάλυσή του ένα μήνα πριν την κυκλοφορία του. Επίλογος λοιπόν ενός τεράστιου κεφαλαίου της ιστορίας της rock μουσικής, αλλά ταυτόχρονα και αρχή ενός νέου που μάλλον δεν θα τελειώσει ποτέ, γιατί το brand name The Beatles μάλλον δεν θα σταματήσει ποτέ να απασχολεί την παγκόσμια μουσική βιομηχανία, αλλά και όχι μόνο. Το Let It Be έχει διχάσει κριτικούς και κοινό, θεωρείται ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα άλμπουμς και ίσως έχει γίνει πιο γνωστό για το ότι είναι το τελευταίο άλμπουμ των σκαθαριών και για το ομώνυμο τραγούδι βέβαια, παρά για το άλμπουμ αυτό καθεαυτό. Ακόμα και ο ίδιος ο Paul McCartney δεν το έχει αφήσει στην ησυχία του, δεν είχε χωνέψει ποτέ την, κατά αυτόν βέβαια, υπερφορτωμένη παραγωγή του George Martin με τα έγχορδα που υπάρχουν σε κάμποσα τραγούδια, γι' αυτό και μας το ξανασέρβιρε το 2003 ως Let It Be Naked, αφαιρώντας τα έγχορδα όπου αυτά υπήρχαν, αφαιρώντας το χαβαλέ που ακουγόταν ενδιάμεσα στα τραγούδια του κανονικού άλμπουμ, αφαίρεσε τα Dig It και Maggie May, πρόσθεσε την κομματάρα Don't Let Me Down που ήταν B-side στο single Get Back και μιξάρισε εκ νέου όλα τα τραγούδια που στα περισσότερα από αυτά βέβαια είναι μάλλον ανεπαίσθητη η αλλαγή. Προσωπικά βέβαια ποτέ δεν κατάλαβα τι του έφταιγαν τα έγχορδα, γιατί σε όποια τραγούδια αυτά υπάρχουν τα υπερλατρεύω και λες και ήταν το Let It Be το άλμπουμ στο οποίο τα σκαθάρια πρωτοεισήγαγαν έγχορδα. Γιατί και στο Abbey Road έχουν ενορχιστρώσει με έγχορδα, αλλά και στο Sgt. Pepper's. Τέλος πάντων το Let It Be είναι ένα άλμπουμ που υπερλατρεύω, έχει μέσα του ένα από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια τους, το ομώνυμο το Let It Be. Μου αρέσει πάρα πολύ το heavy I've Got a Feeling και βέβαια τα συγκλονιστικά The Long and Winding Road και Get Back, αλλά θεωρώ ότι όλο το άλμπουμ είναι εξαιρετικό. Και βέβαια Let It Be επίσης και σε CD για τις ανάλογα δύσκολες ώρες. Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band του 1967.
Ένα άλμπουμ που από πολλούς ειδικούς της μουσικής και μελετητές της θεωρείται το καλύτερο άλμπουμ όλων των εποχών. Το κόνσεπτ πίσω από αυτό το άλμπουμ είναι το εξής. Σε ένα χρονικό σημείο που ο Paul McCartney υποστήριζε πως οι Beatles δεν νιώθουν απλά 4 performers, αλλά 4 καλλιτέχνες, και λόγω του ότι, όπως είχε πει και ο John Lennon, οι συναυλίες τους δεν έχουν πλέον κανένα νόημα γιατί από τα ορδιαχτά του κοινού δεν ακούγεται η μουσική τους, επινόησαν μια φανταστική μπάντα ως alter ego τους και έτσι, απενοχοποιημένοι από την ταμπέλα των Beatles και πλέον ως Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, άρχισαν λοιπόν να πειραματίζονται σε άλλου είδους από τις μέχρι τότε κλασικές συνθέσεις τους, με διαφορετικούς στίχους αλλά και σε διαφορετικές τεχνικές ηχογράφησης. Ηχογράφησαν λοιπόν ένα άλμπουμ τελείως ρηξικέλευθο, πέρα από τα καθιερωμένα μουσικά ύφη που εκτός των άλλων περιελάμβανε κλασική και ινδική μουσική, ψυχεδελικό ροκ και avant-garde στοιχεία, και σε συνδυασμό με τη νέα τραγουδοποιία των Beatles δημιούργησαν κάτι αθάνατο στο χρόνο. Εγώ πάλι να συμπληρώσω ότι για τους παραπάνω λόγους θεωρώ το Sgt. Pepper's ένα από τα πρώτα progressive rock albums, την εποχή που το συγκεκριμένο είδος ήταν τότε στα σπάργανά του. Το συγκεκριμένο άλμπουμ συνδυάζει έμπνευση, δημιουργικότητα, πρωτοτυπία, συναίσθημα, ψυχή, είναι ένα από τα συγκλονιστικότερα και τελειότερα άλμπουμς όλων των εποχών και ίσως έχει μικρό νόημα να πούμε ότι εδώ υπάρχουν τα With a Little Help From My Friends, Lucy in the Sky with Diamonds και A Day in the Life, γιατί πραγματικά ολόκληρο το άλμπουμ είναι ένα αριστούργημα. Και βέβαια αν κάτι σου αρέσει υπερβολικά, το παίρνεις και σε CD για όλες τις συνθήκες. Abbey Road του 1969. Το Abbey Road είναι ένας από τους πιο rock δίσκους των σκαθαριών και έχει κάποια από τα πιο λαμπρά περίπλοκα rock τραγούδια τους, με πρώτο και καλύτερο το σχεδόν 8 λεπτό I Want You, She's So Heavy, ακολουθούμενο πολύ κοντά από τα Come Together και Oh Darling. Στο Abbey Road υπάρχουν δύο από τα καλύτερα τραγούδια που έγραψε ποτέ ο George Harrison, το σούπερ ερωτικό Something και Here Comes the Sun, εκπληκτικό το medley της δεύτερης πλευράς που αποτελείται από 8 τραγουδάκια από το You Never Give Me Your Money και κάτω και μέχρι το τέλος του. Το Abbey Road είναι ένα άλμπουμ πλούσιο σε ήχους, σε δύναμη, σε ένταση, είναι το μεγαλύτερο σε διάρκεια άλμπουμ των Beatles, εκτός βέβαια από το διπλό το The White Album. Όλα τα τραγούδια είναι τόσο αρμονικά βαλμένα το ένα μετά το άλλο και όλα τα προηγούμενα συντελούν στην απόφασή μου να βάλω το Abbey Road στην κορυφή των άλμπουμ των θρυλικών Beatles. Το οποίο βέβαια το έχω πάρει και αυτό σε συντάκι για να το ακούω οπουδήποτε. Με όλο το σεβασμό προς το τεράστιο αυτό group της rock μουσικής, τους Beatles, αυτά ήταν τα 13 studio albums τους. Απαραίτητη και η απόκτηση κάποιων συλλογών όπως οι κλασικές, οι κόκκινοι και οι μπλε συλλογές, οι οποίες κάπου τις έχω και αυτές καταφωνιασμένες και λόγω βέβαια του ότι κάποια εξαιρετικά τραγούδια δεν συμπεριλαμβάνονται στα κανονικά LPs, όπως τα We Can Work It Out, Hey Jude, Paperback Writer και Lady Madonna, αλλά και κάμποσα ακόμη. Ελπίζω να πέρασες καλά, ξέχασε τη σειρά με την οποία σου παρουσίασα τα albums και σχεδόν όλα τα albums των Beatles είναι εξαιρετικά. Δες το σαν μια απλή παρουσίαση. Προφανώς είναι πάρα πολλά που δεν ξέρω για το group και που επηρέασαν τον ήχο τους, την ψυχοσύνθεση των μελών τους, τις μεταξύ τους σχέσεις. Όμως αυτό που μετράει περισσότερο είναι αυτό που είναι καταγεγραμμένο και χαραγμένο στα αυλάκια αυτών των βινιλίων και που θα μας συντροφεύει πάντα στην υπόλοιπη ζωή μας. Θα ήθελα πολύ να δω το καινούργιο ντοκιμαντέρ, το Get Back, αλλά δεν έχω προλάβει ακόμη να δω τι παίζει με το Disney Plus, αν και από ό,τι έχω διαβάσει και λόγω Peter Jackson βέβαια στη σκηνοθεσία τραβάει πάρα πολύ σε διάρκεια. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.